Καλημέρα Ελλάδα, επιστροφή στο στούντιο. Χρόνια πολλά σε όλους σήμερα, ανήμερα των φώτων. Και κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, εκείνα οι παρατηρήσεις που έχετε κάνει είναι αφήστε τον καθηγητή να μιλήσει. Κι άλλο. Μαγεύεστε. Τα πω καθηγητής να σου πω κάτι. Δεν έχουν τη δυνατότητα τόσο συχνά άνθρωποι σαν τον κύριο Καζάκο να μιλάνε στην τηλεόραση. Αλλά πρέπει να τους θέτουμε και εμείς τα ερωτήματα και τους προβληματισμούς μας και ανήκει στην κατηγορία, εγώ τον εκτιμώ ιδιαίτερα, τον κύριο καθηγητή. Ανήκει στην κατηγορία που θέλει και τσίκλισμα. Θέλει ερέθισμα για να μιλήσει. Κοιτάξτε, εγώ ζω από αυτό. Αλλά ξέρετε, προηγουμένως μίλησα για αισιοδοξία και επειδή διακόπηκε πολλές φορές στη συζήτησή μας, όποιος μας άκουσε από την αρχή θα λέει από πού έρχεται αυτή η αισιοδοξία. Α, μπράβο, εκεί ήταν, αυτό ήταν. Ο Άρης ο Καζάκος είναι θεροβάμων. Αν λοιπόν δεν με αφήσετε με μία σειρά να στηρίξω την εκτίμησή μου και την αισιοδοξία μου, θα φανούν όλα αυτά ότι μετεωρίζονται σε έναν άλλο χώρο, όχι εδώ στη γη. Όχι, ίσα-ίσα είπατε η απαξίωση, μια χαρά το στηρίξατε. Ξέρετε, όχι. Αυτό είναι ο πρώτος κρίκος της αλυσίδας. Όχι, δεν μας είπατε όμως ποιος κάνει την απαξίωση. Από πού ξεκινάει η απαξίωση. Το πολιτικό σύστημα. Ναι, γενικώς. Και το οικονομικό σύστημα. Αυτό που κάθε φορά είναι στην κυβέρνηση, κυρίως. Κοιτάξτε, αυτή η ιστορία, κύριε Δελατόλα, αν βλέπω σωστά, αυτό έχει αρχίσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Βεβαίως, τώρα. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι τον μακαρί τον Ανδρέα Παπανδρέου που είχε αρχίσει να μιλάει για ρετυρέ ήδη από την εισοδηματική πολιτική των ετών 85-87. Βέβαια, η προσπάθεια αυτή έγινε πολύ πιο συστηματική και στην κυβέρνηση Μητσοτάκη αργότερα και στις κυβερνήσεις Σιμίτη. Αρχίζω όμως από εκεί. Διότι η μεγάλη ζημιά, όπως προείπα, έγινε στα μυαλά των ανθρώπων. Οι άνθρωποι θεώρησαν ότι ο δημόσιος χώρος γενικά είναι απαξιωμένος, άρα ας ιδιωτικοποιηθεί. Οι άνθρωποι πίστεψαν ότι για να ενισχύσουμε την ανταγωνιστικότητα σε αυτή τη χώρα πρέπει να ρίξουμε τους μισθούς και να καταργήσουμε το εργατικό δίκαιο. Μας το επέβαλε η Τρόικα αυτό, δεν το πίστεψε κανένας. Όχι, το πίστεψαν οι πολλοί. Άλλο σας λέω, μας το επέβαλε η Τρόικα αυτό. Όχι. Η ιδέα αυτή ήρθε πολύ πριν από την Τρόικα. Και θέλω να αφιερώσουμε λίγα λεπτά, όσα διαθέτεται κύριε Παπαδάκη, να αναφερθούμε σε κάποιες εξελίξεις που αφορούν τη Μητρόπολη και όχι μια χώρα περιφερειακή όπως η δική μας. Όχι γιατί θέλω να ξεγλιστρήσω από την Ελλάδα, αλλά γιατί αυτό που συμβαίνει σήμερα στη Γερμανία έχει τεράστια σημασία για μας. Βεβαίως, αλλά όμως να μείνουμε και λίγο στην Ελλάδα, επειδή έχω πολλά ερωτήματα που θέλω να απαντηθούν. Μα για την Ελλάδα θα μιλήσουμε, αλλά με έναν πολύ πιο αποτελεσματικό τρόπο. Είπατε προηγουμένως όμως, δεν θέλω να ξεπεράσουμε αυτό. Ότι κάποιοι, δεν το ξεπεράσουμε. Κάποιοι θέλουν να καταργήσουν το εργατικό δίκαιο, να κάνουν τους μισθούς και τις συντάξεις χαμηλές, πιστεύοντας ότι με αυτόν τον τρόπο μπορεί να οδηγήσουν στην ανάπτυξη τη χώρα. Εσείς αυτή είναι μια ανοησία, όπως ξέρετε. Αυτό δεν επιβεβαιώνεται ούτε στατιστικά, ούτε θεωρητικά. Εξακολουθούν να το λένε κάποιοι οικονομολόγοι και κάποιοι φορείς ερευνών, όπως είναι... Ακόμη και τώρα, όπως είναι η ΟΒΕ για παράδειγμα. Αλλά μιλάνε οι άνθρωποι οι οποίοι είναι μέρος, αυτοί και οι ιδέες τους και οι πολιτικές τους, μέρος ακριβώς του προβλήματος. Και παραμένετε αισιόδοξος παρόλα αυτά. Παραμένω αισιόδοξος για ποιο λόγο? Διότι βλέπω ότι τα πράγματα οδηγούνται σε ένα διέξοδο το οποίο θα είναι τόσο εκρηκτικό που πρώτον δεν θα μπορούν να το αντέξουν οι άνθρωποι. Αν καταφέρουν να διώξουν όλα αυτά τα σκουπίδια από τη συνείδησή τους, αυτά που φορτώθηκαν χρόνια τώρα. Και δεύτερον, γιατί δεν θα το αντέξει ούτε το οικονομικό σύστημα. Και μιλώντας για τη Γερμανία, θέλοντας να βάλω τη συζήτησή μας στη Γερμανία, το κάνω γιατί οι εξελίξεις εκεί επηρεάζουν άμεσα τα δικά μας πράγματα. Οι τελευταίες δύο εξελίξεις λοιπόν στη Γερμανία είναι οι εξής. Πρώτον, έρχεται ο πρόεδρος των Γερμανών εργοδοτών και ζητάει τη θέσπιση νόμου για το ορομίσθιο 10 ευρώ σε ένα μεγάλο κλάδο της οικονομίας. Το γεγονός ότι οι 7 κορυφαία οικονομικά Ινστιτούτα της Γερμανίας υποστήριζαν και υποστηρίζουν ότι αν έχουμε ελάχιστους μισθούς θα βλάψει την πραγματική οικονομία και θα δημιουργήσει ανεργία. Έρχεται λοιπόν ο ίδιος ο πρόεδρος των εργοδοτών και ζητάει νόμο για τη θέσπιση κατώτατου μισθού. Και στο μεταξύ έχουν βγει και οι μελέτες στις Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και στην Ευρώπη που αποδεικνύουν ότι ο ελάχιστος μισθός και η εργατοδικαϊκή προστασία δεν επηρεάζουν καθόλου τις προοπτικές ανάπτυξης. Κύριε καθηγητά, αυτά που λέτε είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Έχω και ένα δεύτερο. Ακούστε όμως, μια παρένθεση στο λόγο σας. Αυτοί που μας ακούνε, εάν έτσι είναι και συμφωνήσουν μαζί σας, δεν πρέπει να ξεσηκωθούν χτες, σήμερα, αύριο. Γιατί τι θα πρέπει να κάτσουν, παθητικά και να περιμένουν να ακούνε ένα φωτισμένο καθηγητή ή να διεκδικήσουν δυναμικά το δίκιο τους. Όπως κάνουν τούτοι εδώ
και λένε δεν πληρώνω διόδια, για παράδειγμα. Είναι ένα κίνημα. Έχουμε ξεσηκωθεί, εκατομμύρια πολίτες έχουμε ξεσηκωθεί. Τούτοι εδώ ξεσηκώθηκαν και λένε δεν πληρώνω διόδια. Η ειρήνη αυτή, η οποία είναι επίπλαστη, γιατί κρύβονται από πίσω τα τεράστια προβλήματα, βρίσκουν διεξόδους. Μία διέξοδος είναι η πάλι μας ενάντια στα διόδια, γιατί το κίνημά μας δεν είναι δεν πληρώνω διόδια, είναι δεν πληρώνω την κρίση τους. Είμαστε ένα βαθιά, όπως ξεκίνησα στην αρχή να λέω, πολιτικοποιημένο κίνημα, που μέσα μας βρίσκονται άνθρωποι που δεν έχουν δίπλωμα οδήγησης, δεν έχουν καν αυτοκίνητο. Γιατί λένε σε ένα κίνημα το οποίο είναι ακαπέλωτο, ότι δεν έχει κάποια από πίσω κομματική σκοπιμότητα, εμείς μπορούμε να εκφραστούμε ελεύθερα. Αυτό είναι ένα από τους όρους που κρατάει τον κόσμο μακριά. Είναι προδοτικές ηγεσίες όπως είναι της ΓΕΣΕ κλπ. Που τις βλέπουν και φεύγουν μακριά μίλια, και τώρα ο κόσμος αρχίζει πια να αυτοοργανώνεται. Να αυτοοργανώνεται από την Καλαμάτα, από τα Φιλιατρά της Μεσσηνίας μέχρι την Κοζάνη, το Μόλο, την Τραγάνα, μέρη που πριν από 1,5 χρόνο δεν τα ξέραμε καν ότι υπάρχουν στο χάρτη. Μισό λεπτό. Είναι απάντηση, κύριε καθηγητά, στα όσα περιγράψατε αυτό που κάνουν? Χαίρομαι πάρα πολύ που άκουσα αυτή την παρέμβαση. Πιστεύω απολύτως ότι αυτού του είδους η αυτοοργάνωση και αυτού του είδους τα κινήματα που ξεκινούν από κάτω από τους πολίτες είναι μια μεγάλη ελπίδα για τη χώρα. Επανεφευρίσκουν, αν θέλετε, την αλληλεγγύη στο κατώτερο δυνατό επίπεδο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και όχι απλώς την αλληλεγγύη, αλλά και την αντίσταση σε όλα αυτά τα μέτρα. Συνεχίζοντας, λοιπόν, θέλω να πω ότι αυτό που συμβαίνει σήμερα στη Γερμανία έχει πολύ μεγάλη σημασία για μας. Καταλαβαίνετε ότι όλη αυτή η σαχλαμάρα που διακινείται εδώ και 2 δεκαετίες από οικονομικές σχολές, και δεν μιλώ μόνο για τη σχολή Σικάγο, μιλώ και για τα Ινστιτούτα Ερευνών και όλα αυτά, σαρώνονται ήδη από τα ευρήματα ερευνών και μελετών και σαρώνονται, αν θέλετε, και από τα πολιτικά αιτήματα των εργοδοτών, όπως αυτού του Προέδρου, του Χουντ, του Προέδρου των Γερμανών Εργοδοτών. Το εργατικό κόστος μια σημασία την έχει στην κλίμακα της κρίσης, έτσι. Αλλά δεν επηρεάζει καθόλου τις προοπτικές ανάπτυξης. Το ζήτημα είναι ότι φτηνένει η εργασία, έτσι, αλλά δεν υπάρχει αντίθετα προσφορά, έτσι, για να αξιοποιηθεί και αυτό το πράγμα. Αν πάρουμε αυτή τη λογική που δεν τη δέχομαι. Η παράκλησή μου είναι η εξής. Ας μην τα μπλέξουμε όλα μαζί. Ας βάλουμε μία σειρά, διότι θα χαθούμε. Αυτό που είναι βέβαιο σήμερα είναι ότι το κόστος εργασίας και κυρίως η διασφάλιση ελάχιστων μισθών, όπως τους είχαμε εδώ με το σύστημα συλλογικών διαπραγματεύσεων, το οποίο ήδη καταραίει και φαίνεται από τη συλλογική σύμβαση που έγινε στη Νεογάλ προχθές, σε μια επιχείρηση που είναι κερδοφόρα. Αυτό λοιπόν που τώρα πια καταραίει στην Ελλάδα είναι κάτι το οποίο φροντίζουν ως κόριο οφθαλμού αλλού, και μάλιστα αλλού το φροντίζουν οι ίδιοι οι εργοδότες. Ποιοι είναι αυτοί που το αποφασίζουν? Ποιοι είναι αυτοί που το αποφασίζουν? Γιατί όπως λέτε δεν είναι απόφαση ελληνική. Είναι μια απόφαση που, αν φύγουμε από τα ελληνικά σύνορα, έτσι, επιβάλλεται από κάποια άλλα κέντρα. Ποια είναι αυτά τα κέντρα? Αγωνίζομαι, κύριε Παπαδάκη, να δείξω και το δεύτερο σκέλος του συλλογισμού μου. Το πρώτο λοιπόν ήταν αυτό. Ότι όλες αυτές οι ιδέες, επιτρέψτε μου να τις πω, ιδέες σκουπίδια, σαρώνονται ήδη και από τα πολιτικά και οικονομικά αιτήματα της πραγματικής οικονομίας και από μετρήσεις ερευνητών σε όλο τον κόσμο. Το δεύτερο είναι ότι η Γερμανία αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια ιδιαίτερη θέση. Εσείς παρατηρήσατε αυτές τις μέρες ότι ανέβηκε κατά 0,5% το επιτόκιο δανεισμού της ίδιας της Γερμανίας. Και ότι ανέβηκε και το επιτόκιο των CDs. Έτσι. Αυτό επηρεάζει άμεσα την Ελλάδα και την κατάστασή μας εδώ. Διότι η Γερμανία, η οποία επωφελείται από το γεγονός ότι πέφτει το ευρώ και αυξάνει τα πλεονάσματά της, την ίδια στιγμή διατρέχει ένα τεράστιο κίνδυνο, τον οποίο πρέπει να δούμε και θα τον δούμε και θα το συνειδητοποιήσουμε, διότι αυτό έχει πολύ σημασία για τα δικά μας πράγματα. Εάν καταρρεύσουν οι τράπεζες της Ιβηρικής Χερσονήσου, της Ισπανίας και της Πορτογαλίας, οι γαλλικές και οι γερμανικές τράπεζες είναι χωμένες ως το λαιμό. Το ίδιο συμβαίνει και για την Ελλάδα. Και αυτών των κρατών. Θα καταρρεύσει και για το γερμανικό σύστημα. Αυτό θα επηρεάσει. Ναι, μισό λεπτό όμως να κάνουμε και μια κουβέντα. Αμέσως, για να δώσω το μόνο το νούμερο. Γιατί τελειώνει και ο χρόνος για να κουβέντα. Μόνο το νούμερο. Είναι 2-3 εκατομμύρια. Είναι 2-3 εκατομμύρια ευρώ, με τα οποία είναι ανοιχτές οι γαλλικές και οι γερμανικές τράπεζες. Να σας πω κάτι. Επομένως, αν καταρρεύσει το σύστημα στην Ευρώπη. Να σας πω κάτι, κύριε καθηγητά. Κύριε Παπαδάκη, το συμπέρασμα μόνο. Εάν καταρρεύσει αυτό το σύστημα και αν μπουν και οι χώρες αυτές στη χωρία, η Ισπανία για παράδειγμα, θα καταρρεύσει ακόμη και η Γερμανία.
Ωραία, πρέπει να καταρρεύσουν οι άλλοι, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εμείς να καταρρεύσουμε εμείς πρώτοι. Το διεθνή χαρακτήρα του προβλήματος για να συνταχθούμε και δεν μπορούμε να κάνουμε. Να σας πω κάτι, ο συνταξιούχος ο μισθωτός. Εδώ θα λαϊκίσω λίγο και θα μου επιτρέψετε. Θα αγγίξουμε τα όρια του λαϊκισμού. Τι θα κάνει αυτός που μας ακούει και ζει με 400 ευρώ. Θα περιμένει τη Γερμανία που θα. Με τα 700 ευρώ που θα πρέπει. Αυτό είναι το συμπέρασμά σας? Όχι. Θα περιμένει τη Γερμανία? Όχι. Εγώ να σας πω το συμπέρασμά μου. Γιατί είναι διαφορετικό. Ο συνταξιούχος αυτό λοιπόν για τον οποίο μιλάμε τώρα, έστω και αν δεν είναι ορατό διαγυμνού οφθαλμού, πρώτον έχει να καταλάβει ποιος είναι ο χαρακτήρας της κρίσης, τι διακυβεύεται εδώ. Μπορεί να μην ζει μέχρι να καταλάβει το χαρακτήρα. Κύριε καθηγητά, μπορεί να μην ζει μέχρι να καταλάβει το χαρακτήρα. Αυτή είναι μια εκπληκτική ανάλυση που κάνατε. Όμως έχει σημασία για το τι συμβαίνει στην Ευρώπη. Τεράστια σημασία για το τι συμβαίνει στην Ευρώπη. Τι γίνεται τώρα εδώ. Εδώ, κύριε καθηγητά. Εκείνος ο οποίος δεν έχει τη δυνατότητα ούτε να παρακολουθήσει. Ξέρεις, Αντώνη, με συγχωρείς. Δεν έχει δυνατότητα να παρακολουθήσει ούτε την κουβέντα, γιατί είναι υψηλού επίπεδου, αλλά ούτε και την γερμανική οικονομία. Ούτε και τη γερμανική οικονομία για να ξέρει τι επιπτώσεις θα έχει η πορεία της γερμανικής οικονομίας στα ελληνικά πράγματα. Να μας κάνει τα κάνω λίγο πενηνταράκια. Καταλάβαμε όλοι ότι είστε κόντρα στη σχολή του Σικάγο και μπράβο γι' αυτό. Εγώ όμως θέλω να μου πείτε το εξής. Πέρα από το τι συμβαίνει στην Ευρώπη που άμεσα μας επηρεάζει. Αμεσότατα. Εδώ έχουμε μια κατάσταση χ στην οικονομία και στα έσοδα και στη φορολογία και όλα αυτά που έχουμε πει 100 φορές από αυτήν την εκπομπή. Δεύτερον, έχουμε προβλήματα στις τράπεζες. Εδώ υπάρχει πρόβλημα στις τράπεζες. Πριν καταρρεύσουν αλλού, να δούμε τι μπορεί να γίνει στις τράπεζες εδώ. Εγώ δεν λέω ότι θα καταρρεύσουν. Δίκιο. Και έχουμε και μια πολιτική εξουσία τώρα που είναι στην κυβέρνηση που κατά τη γνώμη μου δείχνει να ασχολείται περισσότερο να πώς θα επανδρώσουν το νέο Λευκό Οίκο και λιγότερο για αν πέσουμε σε ένα τείχος. Και απαντάει, Αντώνη, για να συμπληρώσω την ερώτησή σου και να απαντήσω ο κ. καθηγητής, και απαντάει. Η μοναδική λύση ήταν αυτή. Όποιος έχει άλλη πρόταση ας την πει. Δηλαδή δείχνει, μας λέει, προσπαθεί να μας πείσει ότι ήταν μονόδρομος αυτές οι αποφάσεις που πήρε. Ήταν. Όχι. Αυτό που θέλω να δείξω σε όλη αυτή τη συζήτηση είναι ότι η πολιτική που ακολουθούμε εδώ στην Ελλάδα είναι καταστροφική και ότι προσφέρονται ένα σωρό λύσεις εκτός από αυτήν, η οποία οδηγεί σίγουρα σε καταστροφή. Διότι οι ελληνικές τράπεζες έχουν όντως πρόβλημα γιατί έχουν αγοράσει και αυτές ομόλογα. Γιατί είναι εκτεθειμένες, γιατί δανείζονται δύσκολα με υψηλά επιτόκια. Αλλά πρέπει να πούμε επίσης το εξής. Αυτό που έκανε κάποιους να τρέμουν με το άκουσμα της λέξης εθνικοποίηση τραπεζών, συζητείται τώρα ως εναλλακτική πρόταση για την εθνικοποίηση των Ιρλανδικών τραπεζών. Επομένως το σύστημα, το οποίο ξέρει να αμήνεται γιατί έχει ένα ένστικτο αυτοσυντήρησης ισχυρό, σκέφτεται ακόμη και την εθνικοποίηση. Εμείς με τα χρήματα που δώσαμε στις ελληνικές τράπεζες θα μπορούσαμε άνετα να τις έχουμε εξαγοράσει όλες και να τις έχουμε εθνικοποιήσει. Και να μην αφήσουμε βεβαίως τα κεφάλαια να δραπετεύσουν στο εξωτερικό. Αυτές όλες είναι πολιτικές λύσεις στη σωστή κατεύθυνση. Τη αισιοδοξία δεν μπορώ να καταλάβω που τη στηρίζετε όμως, γιατί μέχρι στιγμής. Γιώργο, εδώ υπάρχει μια πραγματικότητα. Λίγα χιλιόμετρα μακριά από το γραφείο του κυρίου καθηγητή, μια εταιρεία επέβαλε επιχειρησιακή σύμβαση μειώνοντας τους μισθούς κοντά στο 9-10%. Αυτό λοιπόν το πράγμα τι σημαίνει? Ότι η διπλανή εταιρεία, επειδή πια υπάρχει ένας άνισος ανταγωνισμός, τι θα κάνει και αυτή? 10% ο ένας, 11% εγώ. Και εδώ θα μπει εκβιαστικά το δίλημμα. Θα πάει ο επιχειρηματίας στον εργαζόμενο και θα του πει: θες να την κλείσω την εταιρεία ή να απολυθείς ή να σου μειώσω το μισθό 10%. Και βλέποντας το τσουνάμι γύρω-γύρω και βλέποντας την τρομοκρατία που έχει ασκηθεί, παίζοντας με τα μυαλά μας όπως είπατε, και ξέροντας πια μας έχουν περάσει ότι όλα αυτά έπρεπε να γίνουν και νιώθοντας και ένοχοι ότι για όλα αυτά μπορεί να φταίμε κι εμείς, τα αποδεχόμαστε όλα. Αυτό το κομμάτι συζήτησης το έχουμε κάνει με τον κύριο Παπαδάκη και σε προηγούμενες συναντήσεις και θέλω να πω ότι έχετε δίκιο. Διότι όλες αυτές οι ρυθμίσεις για τις συλλογικές συμβάσεις ειδικών συνθηκών ανοίγουν ουσιαστικά ένα τσουνάμι, διότι όσες επιχειρήσεις δεν μπορέσουν να κάνουν συλλογικές συμβάσεις, θα κάνουν ατομικές συμβάσεις. Μπαίνουμε σε ένα φαύλο κύκλο όπου ο ανταγωνισμός δεν θα είναι απλώς αθέμητος, αλλά βρώμικος. Κύριε καθηγητά, είπε κάτι σοφό όμως ο κύριος Μπούρλος. Τότε που πηγαίνουμε? Πηγαίνουμε στο συνδικαλιστικό κίνημα. Το οποίο συνδικαλιστικό κίνημα είναι 15 κομμάτια, κατηγορεί η μία παράταξη την άλλη. Λέει μία παράταξη στην άλλη ότι είσαστε προδότες και μόνο κινήματα σαν και αυτά που είναι ακαπέλωτο, τούτων των γραφικών και τρελών, καταλαβαίνετε πώς το λέω, που ένας είναι οφθαλμίατρος χειρουργός, η άλλη είναι δικηγόρος, ο άλλος είναι δημοσιογράφος, έτσι, και που είναι άνθρωποι ας πούμε, όχι ότι έχουν εμείς. Έτσι. Κύριε Παπαδάκη, ξέρετε τι κάνουμε εμείς?
Εμείς στηρίζουμε όλα αυτά τα κινήματα, τα οποία είναι πολύτιμα και ακριβά για την κοινωνία μας. Και στηρίζουμε επίσης και τη συνδικαλιστική ιδέα. Την ανάγκη δηλαδή που έχουν οι κοινωνίες να οργανώνουν. Πρέπει να αποκτήσει ξανά περιεχόμενο, κύριε καθηγητά, γιατί ξέρετε ότι πολλές φορές οι θεσμοί μεταλλάσσονται. Και αντί για να είναι έκφραση της κοινωνίας, γίνονται χειραγώγηση της κοινωνίας. Τα συνδικάτα, αν επιτρέπετε, κύριε καθηγητά, γι' αυτό και είναι μια απάντηση. Είναι απαραίτητα τα συνδικάτα απλώς να παίξουν το ρόλο για τον οποίο έχουν φτιαχτεί. Δεν μπορούν αυτή τη στιγμή τα συνδικάτα να πηγαίνουν να κάθονται στο ίδιο τραπέζι με την εργοδοσία και να παίρνουν σκληρότερα μέτρα από ό,τι θέλει η ίδια εργοδοσία. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή κινήματα από τα κάτω, αυτοοργανωνόμενα, μπορούν να δώσουν ελπίδα και εμπιστοσύνη στο λαό και να βγει στους δρόμους. Αυτή τη στιγμή είδαμε στην γιγαντοοθόνη τα παιδάκια για το κοριτσάκι που σκοτώθηκε, το μικρό που είναι το επόμενο θέμα σας προφανώς, και βλέπουμε μικρά παιδιά, τα οποία παιδιά αυτά κατεβαίνουν στους δρόμους γιατί έχουν προβλήματα. Σκοτώσαν τον Αλέξη, λέει, και τώρα σκοτώσαν την Έρικα. Αυτά τα πράγματα που δείχνουν ένα βάρβαρο κράτος κοινωνικής καταστολής που την έχουμε νιώσει και εμείς σαν κίνημα στο πετσί μας, είτε διαδηλώνοντας σε πορείες για την επέτειο του Πολυτεχνείου, που 10χρονο παιδί δέχτηκε τα χημικά μπροστά στη μούρη του. Λοιπόν, ο κόσμος που όχι είναι πολύ ειδικό, απλώς θέλω να πω ότι συνδέονται όλα αυτά τα πράγματα μεταξύ τους και με το κίνημα μας. Τιμώ απολύτως αυτό που κάνετε εσείς και για τον πόλεμο κατά των διοδίων και όλα τα άλλα κινήματα που αρχίζουν να ξεφυτρώνουν σαν μανιτάρια από την ανάγκη των καιρών. Αλλά αυτό που θέλω να συζητήσω μαζί σας είναι η ανάγκη να σώσουμε τη συνδικαλιστική ιδέα. Στη Γαλλία, που η κρίση του συνδικαλισμού έχει παρόμοιες διαστάσεις με τις δικές μας, στις τελευταίες μεγάλες απεργίες βγήκαν τα ίδια τα μέλη σε μαζικές γενικές συνελεύσεις και, αν θέλετε, υπερκέρασαν και τις προτάσεις των συνδικαλιστών. Μιλάτε για αναζωογόνηση πια του περιεχομένου του θεσμού. Κύριε καθηγητά, είναι πάρα πολύ σωστά αυτά που λέτε, αλλά δεν συμβαίνουν στην Ελλάδα. Εδώ βλέπετε. Θέλω να πω ότι μπορούν να συμβούν. Ας μην παρετούμαστε. Μπορούν να συμβούν. Μπορούν οι εργαζόμενοι να κατέβουν στις γενικές συνελεύσεις. Να αναζωογονηθούν οι θεσμοί, να αλλάξει το περιεχόμενό τους. Βεβαίως. Αλλά να καθαρίσουμε πρώτα τα μυαλά μας από όλη τη σαπίλα που φόρτωσαν τόσα χρόνια. Θα σας διακόψω λίγο, γιατί βλέπουμε ότι στο Ήλιον πάλι έχουν αρχίσει και μαζεύονται για τον θάνατο της Μικρούλας. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι ήταν ένα περιστατικό το οποίο είναι δραματικό. Σκοτώθηκε ένα μικρό κοριτσάκι, Ρωμά. Βέβαια, εκεί οι άνθρωποι λένε ότι το εγκατέλειψε ο αστυνομικός. Οι πληροφορίες δικές μας λένε ότι δεν το εγκατέλειψε ο αστυνομικός. Δεν μπορούμε να έχουμε άποψη. Ότι το ασθενοφόρο πήγε έγκαιρα να παραλάβει τη Μικρούλα. Θα πάμε σε λίγο, αν έχουμε χρόνο, γιατί τώρα έγινε η σύνδεση στον Άρη τον Σαλβάνου να μας εξηγήσει τι ακριβώς συμβαίνει, για να έχουμε και την άλλη πλευρά, για να αλλάξουμε λιγάκι κλίμα και ατμόσφαιρα, να πάρουμε και μία ανάσα. Μανώλης Νταλούκας, που πιστεύουμε να είναι μέσα στο πνεύμα της ημέρας. Αν δεν είναι, έχουμε αποτύχει. Φώτα, κυρίες και κύριοι, ευχές για φώτιση σε όλον τον κόσμο.